Η Χούλντα στάθηκε στη γωνιά του δρόμου μέσα στο τσουχτερό δεκεμβριάτικο κρύο για να ακούσει μια χοροδία από νέα κορίτσια που τραγουδούσαν το Χριστούγεννα παντού. Οι φωνές τους πάνε να ακούσουν μέσα από το μανιασμένο φύσιμα του αέρα. Τα κορίτσια, όπως και εκείνη, ήταν τυλιγμένα με ζεστά ρούχα και πανοφόρια και μοιάζαν αποφασισμένα να μην αφήσουν τον καιρό να χαλάσει τη χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα στους δρόμους της πόλης. Η Χούλντα κρατούσε στα χέρια της 2 σακούλες με δώρα. Είχε αγοράσει ένα βιβλίο και ένα δίσκο για την Ντίμα. Η ώρα κόντευε πια 11. Σε λίγο τα μαγαζιά θα έκλειναν και το βουητό της πόλης θα έδινε τη θέση του στη γαλήνη των Χριστουγέννων. Ήταν εντελώς μόνη. Δεν το είχε φανταστεί ακριβώς έτσι εκείνο το βράδυ της προπαραμονής. Ήθελα να το απολαύσει με τη συντροφιά του Γιον και της Ντίμα. Όμως για μια ακόμα φορά τα σχέδιά της για το οικογενειακό δείπνο στο αγαπημένο τους αμερικάνικο εστιατόριο είχαν ναυαγήσει. Η Ντίμα είχε αρνηθεί κατηγορηματικά την πρότασή της και είχε κλειστεί και πάλι ολομόναχη στο δωμάτιό της. Για αρκετή ώρα η Χούλντα και ο Γιον είχαν σταθεί έξω από την πόρτα της προσπαθώντας να την καλοπιάσουν, να της μιλήσουν, ακόμα και να την πείσουν. Μάταια όμως. Η Ντίμα δεν ήθελε με τίποτα να βγει έξω για φαγητό με τους γονείς της. «Πήγαινε εσύ, Χούλντα μου», είπε στο τέλος ο Γιον. «Πήγαινε να χαλαρώσεις λίγο, να δεις το κέντρο στολισμένο και να περάσεις καλά. Και πάρε και κάτι για την Ντίμα, ένα δώρο και από τους δυο μας». Στην αρχή η Χούλντα δίστασε. Όμως στο τέλος ακολούθησε τη συμβουλή του και κατέβηκε στο κέντρο μόνη της. Πολλές φορές ο Γιον κατάφερε να την πείθει τα λόγια του και έπειτα σκέφτηκε ότι θα κατέβαινε στο κέντρο για να πάρει ένα δώρο για την Ντίμα. Η Χούλντα ανέβαινε ζαλισμένη τη Λοϊγαβέγουρ, προσπαθώντας να νιώσει τη μαγεία των Χριστουγέννων έστω και για λίγο. Όμως δεν τα κατάφερνε. Ο δρόμος ήταν γεμάτος κόσμο που την έσπρωχνε και τη χτυπούσε προσπαθώντας να την προσπεράσει. Και το τσουχτερό κρύο της χαλούσε τη διάθεση. Σκέφτηκε ότι ίσως θα μπορούσε να συζητήσει με τον Γιον την ιδέα ενός ταξιδιού στο εξωτερικό για την πρωτοχρονιά. Από ό,τι ήξερε, οι δουλειές του εκείνο τον καιρό πήγαιναν καλά. Η αλλαγή παραστάσεων θα έκανε καλό στην Ντίμα και εκείνοι θα έβρισκαν την ευκαιρία να κάνουν ένα διάλειμμα από τη δουλειά τους και να περάσουν επιτέλους λίγο ποιοτικό χρόνο με την κόρη τους. Εκείνο το διάστημα η Χούλντα δούλευε πάρα πολύ. Την ίδια στιγμή το μυαλό της ταξίδεψε και πάλι στο κορίτσι που είχε εξαφανιστεί. Το όνομά της ήταν Ούνουρ. Ήταν μια υπόθεση που δεν είχε καταφέρει ακόμα να εξιχνιάσει και το δίχως άλλο ήταν πια πολύ αργά για να σώσει αυτό το κορίτσι. Τι είχε πάει στραβά με αυτήν την υπόθεση, τι είχε κάνει λάθος, τι θα μπορούσε να είχε κάνει και τελικά δεν το έκανε. Ο επιθεωρητής από το Σέλφος είχε πει ότι η άτυχη κοπέλα είχε μάλλον μπει στο αμάξι που δεν θα έπρεπε με τίποτα να μπει. Πως κάποιος της είχε επιτεθεί και πάλι την είχε σκοτώσει. Και αν αυτό ήταν αλήθεια, τότε ο δολοφόνος της κυκλοφορούσε ακόμα ελεύθερος. Η Χούλντα πήρε μια βαθιά ανάσα, νιώθοντας τον παγωμένο χειμωνιάτικο αέρα να γεμίζει τα πνευμόνια της. Ύστερα έκανε μεταβολή και άρχισε να κατεβαίνει με αργά βήματα στη Λοϊγαβέγουρ προς τη θάλασσα. Έπρεπε με κάθε τρόπο να σώσει την κόρη της, να τη βγάλει πιο γρήγορα γινόταν από εκείνο το σκοτάδι που κλουφούσε μέσα του. Η Άννα, μέσα στο σκοτάδι ξαπλωμένη στο κρεβάτι δίπλα στον Ίναρ, η Έρλα σκέφτηκε μια στιγμή την κόρη της. Στο πλάι της ο Ίναρ ροχάλιζε δυνατά όμως, εκείνη ήταν ακόμα ξάγρυπνη. Ο άντρας της ήταν εκνευριστικά ήρεμος, δεν ανησυχούσε τίποτα. Πόσο διαφορετική ήταν, πώς μπορούσε να κοιμάται τόσο γαλήνη και ξένιαστα, όσο εκείνος ο άνθρωπος βρισκόταν ακόμα στο σπίτι τους. Και αυτό ο Λέο, αν πράγματι αυτό ήταν το όνομά του, είχε έρθει να τάξει τη γαλήνη του σπιτιού του Χριστουγεννιάτικα. Και αν δεν ήταν εκείνη καταραμένη και κοπή ρεύματο, δεν θα τη είχε ξεφύγει. Αλλά έτσι όπως είχαν έρθει τα πράγματα, θα ήταν παράλογο να συνέχιζαν εκείνη τη συζήτηση με το απόλυτο σκοτάδι. Και όμως εκείνη ξαφνική συσκότηση είχε καταφέρει να ταράξει ολοφάνεια τον απρόσκλητο επισκέπτη. Η Έρλα το καταλάβαινε από τη φωνή του. Εκείνη και ο Έιναρ αντέδρασαν άμεσα και με μοναδική άνεση στις κινήσεις τους, βρήκαν γρήγορα κεριά και σπίρτα για να φωτίσουν έστω και για λίγο το κατασκότεινο σαλόνι τους. Στο τέλος, όλοι πήγαν για ύπνο νωρίτερα από όσο συνήθιζαν. Ο Έιναρ κοιμόταν βαθιά. Η Έρλα σηκώθηκε από το κρεβάτι με αργές κινήσεις. Προχώρησε νυχοπατώντας προς την πόρτα και την κλείδωσε. Δεν συνήθιζαν να κλειδώνουν πριν κοιμηθούν. Όμως το κλειδί από συνήθεια ήταν πάντα στην κλειδαριά. Αν και είχε κλείσει τις κουρτίνες, μπορούσε να νιώσει το χιόνι που έπεφτε ασταμάτητα έξω από το παράθυρο. Πριν ξαπλώσουν, η Έρλα είχε ανάψει ένα κερί και το είχε βάλει στο κομοδίνο της. Μόλις ο Έιναρ γύρισε πλευρό και αποκοιμήθηκε, η Έρλα πήρε ένα βιβλίο και άρχισε να διαβάζει. Ήταν ένα βιβλίο που είχε ξαναδιαβάσει, όμως αυτήν τη φορά δεν κατάφερε να συγκεντρωθεί. Οι σκέψεις της έτρεχαν εδώ και εκεί και τα μαύρα γράμματα έμοιαζαν να χορεύουν πάνω στις λευκές του σελίδες. Η Έρλα δεν έσβησε το κερί στο κομοδίνο της. Το άφησε να καίει, που κάποια στιγμή έλειωσε τελείως, βυθίζοντας και πάλι το δωμάτιο στο σκοτάδι. Σκέφτηκε ότι το ρεύμα μπορεί να είχε ξανάρθει, αν και πολύ αμφέβαλε.
Αυτή η διακοπή μπορεί να διαρκούσε ακόμα και όλες τις μέρες των Χριστουγέννων. Δεν ήταν η πρώτη φορά που συνέβαινε κάτι τέτοιο. Δεν την ενοχλούσε τόσο όλο αυτό. Αυτό που έπρεπε να γίνει τώρα ήταν να διώξουν με κάθε τρόπο εκείνον τον άνθρωπο από το σπίτι τους και από τη ζωή τους. Αν και δεν μπορούσε να δει έξω, άκουγε τον αέρα που λυσομανούσε και ένιωθε την κρύα ανάστα του, που έμπαινε στο σπίτι της χαραμάδες των παραθύρων. Το μανιασμένο του φύσιμα θα μπορούσε να κρατήσει ξάγρυπνο κάποιον που δεν ήταν συνηθισμένος να ζει σε αυτές τις ερημιές. Η Έρλα τέντωσε τα αυτιά και προσπάθησε να φουγκραστεί τις κινήσεις του επισκέπτη τους μέσα από τον λεπτό ξύλινο τοίχο που χώριζε την κρεβατοκάμαρά τους από τον ξενώνα. Όμως από όσο μπορούσε να ακούσει στο πλανό δωμάτιο βασίλευε απόλυτη ησυχία, η Έρλα ξάπλωσε και πάλι στο κρεβάτι. Προσπάθησε να μείνει ακίνητη και σιωπηλή για να ακούει καλύτερα. Έμεινε για ώρα ανάσκελα με τα μάτια ορθά άνοιχτα και το βλέμμα στο κενό. Συχνά όταν ήταν στις κακές της, έμενε εξάγρυπνη για ώρες μες τη νύχτα και σκεφτόταν ότι η ζωή τους θα ήταν καλύτερη αν είχαν μετακομίσει στο Ρέικιαβικ. Αν ο Έιναρ αποφάσιζε κάποια στιγμή να κόψει επιτέλους τον ομφάλιο λόρο και να πουλήσει τα κτήματα για να απαλλαγεί μια για πάντα από τη βαριά κληρονομιά των προγόνων του. Καμιά φορά μάλιστα αναρωτιόταν ακόμα και πώς θα ήταν η ζωή της αν δεν γνώριζε τον Έιναρ. Όμως η απάντηση σε αυτό δεν ήταν τόσο απλή. Χωρίς τον Έιναρ δεν θα είχε ούτε την Άννα. Τι νόημα είχε να σκέφτεται έτσι? Κι όμως το έκανε. Ήταν παγιδευμένη στις αναμνήσεις της. Ή μάλλον όχι, ακόμα χειρότερα. Ήταν παγιδευμένη στις ίδιες της τις σκέψεις. Στο σιρτάρι του κομοδίνου της είχε κρύψει κάποτε άλλο ένα κερί. Το βρήκε και άρχισε ψηλαφιστά να ψάχνει τα σπίρτα. Δεν μπορούσε να μείνει άλλο στα σκοτεινά. Έπρεπε να ανάψει ένα φως. Με μια κίνηση σήκωσε την πλάτη της και ανακάθισε στο κρεβάτι. Ο Έιναρ ούτε που κουνήθηκε, κοιμόταν τον ύπνο του δικαίου. Η Έρλα άναψε το κερί και ένα μυδρό ζεστό φως ξεχύθηκε με μια στο δωμάτιο. Εκείνη έμενε να χαζεύει τη φλόγα που τρεμόπαιζε. Δεν είχε αυταπάτες, ο ύπνος δεν θα την παίρνε ποτέ. Κι όμως, όσο ορθάνυχτα και να έμεναν τα μάτια της, η κούραση παραμόνευε. Ένιωθε πως κάποια στιγμή μπορεί και να της παραδεινόταν. Για να μην αποκοιμηθεί, άρχισε να σκέφτεται τους δικούς της στο Ρέικιαβικ. Με όλους τους είχε ελάχιστες επαφές και για να ήταν ειλικρινής, ο πραγματικός λόγος που η Έρλα έμενε παγιδευμένη στο γάμο της ήταν το ότι αν έφευγε δεν θα είχε πια κανένα σπίτι να επιστρέψει εκεί κάτω. Αν γύριζε στο Ρέικιαβικ δεν θα είχε πού να πάει. Όπως και να είχε το πράγμα, στα ανατολικά είχε πια ριζώσει για τα καλά. Ανασήκωσε κι άλλο την πλάτη της και κούμπησε στο κεφαλάρι του κρεβατιού. Έκλεισε τα μάτια της και προσπάθησε και πάλι να φουγκραστεί την απόλυτη σιωπή που βασίλευε στο σπίτι. Σιγά σιγά άρχισε να ακούει καθαρά το τρίξιμο στους εξωτερικούς τοίχους του σπιτιού, που γινόταν ολοένα και δυνατότερο με κάθε λυσασμένο φύσιμα του ανέμου. Έπειτα τους ρυθμικούς χτύπους του ρολογιού στο κομοδίνο του Έιναρ, που όλο και δυνάμωναν μέσα στην απόλυτη ησυχία της νύχτας. Το φύσιμα του αέρα, το τρίξιμο του τοίχους, οι χτύποι του ρολογιού ενώνονταν όλα μαζί σε έναν ανυπόφορο εκοφαντικό θόρυβο που της τρυπούσε τα αυτιά. Άνοιξε τα μάτια της διάπλατα και προσπάθησε να διώξει μακριά της αυτήν την απέσια αίσθηση. Και τότε άκουσε κάτι, έναν κανονικό θόρυβο αυτή τη φορά. Όχι, δεν την γελούσαν τα αυτιά της. Κάποιος περπατούσε μέσα στο σπίτι. Και αυτός ο κάποιος θα μπορούσε να ήταν μόνο ένας. Άκουσε το τρίξιμο μιας πόρτας που άνοιγε και ύστερα τον υπόκοφο θόρυβο που έκαναν τα αργά προσεκτικά βήματά του στο παμπάλαιο ξύλινο πάτωμα. Κανένας δεν μπορούσε να περάσει απαρατήρητος μέσα σε αυτό το παλιό γροτόσπιτο τη νύχτα. Κι όμως αυτό ακριβώς προσπαθούσε να κάνει ο Λέο, πιστεύοντας δίχως αμφιβολία πως η Έρλα είχε αποκοιμηθεί αμέσως, όπως και ο Έιναρ. Πού να ήθελε να πάει τέτοια ώρα αυτός ο μπάσταρδος? Η Έρλα άκουσε και πάλι ένα τρίξιμο. Μια άλλη πόρτα άνοιγε. Τώρα πια ήταν βέβαιη. Πού να πήγαινε μες στα σκοτάδια? Μήπως προσπαθούσε να ανέβει στη σοφίτα? Κανείς δεν μπορούσε να ξέρει. Η σκέψη της να σηκωθεί και εκείνη να βγει από το δωμάτιό της και να τον πιάσει στα πράσα, εκείνη την ώρα φάνταζε πραγματικός πειρασμός. Όμως έπρεπε να παραδεχτεί ότι εκείνη την ώρα φοβόταν πάρα πολύ για να τολμήσει κάτι τέτοιο. Αλλά και πάλι εκείνη ήξερε τα κατατόπια του σπιτιού σαν την παλάμη του χεριού της. Είχε περπατήσει στους διαδρόμους και στα δωμάτια του νύχτα και μέρα με φως και με σκοτάδι. Ήξερε να ξεχωρίζει όλους τους θορύβους μέσα σε εκείνο το αγροτόσπιτο και μπορούσε αμέσως να καταλάβει από πού προέρχονταν. Όμως αυτή τη φορά ο κίνδυνος είχε σάρκα και οστά. Ήταν ένας άνθρωπος, ένας κανονικός ζωντανός άνθρωπος. Και το τελευταίο πράγμα που ευχόταν η Έρλα εκείνη τη στιγμή ήταν να πέσει πάνω του μες στο σκοτάδι.
Αυτό που έπρεπε σίγουρα να κάνει ήταν να ξυπνήσει τον Έιναρ. Κι όμως δίσταζε, δεν ήξερε πώς θα αντιδρούσε. Και έπειτα, αν σηκώνονταν και εκείνος, έκανε το κρεβάτι να ρίξει. Ο θόρυβος που μπορεί να τρόμαζε τον Λέο και τον έκανε να χωθεί και πάλι στο δωμάτιό του. Η Έρλα σηκώθηκε από το κρεβάτι και προχώρησε προς την κλειδωμένη πόρτα της κρεβατοκάμαρας. Προσπάθησε να ακούσει καλύτερα, ύστερα έπιασε το πόμολο και το κατέβασε προσεκτικά για να σιγουρευτεί ότι η πόρτα ήταν πράγματι κλειδωμένη. Μόλις βεβαιώθηκε, ξεφύγησε με ανακούφιση. Μες στο δωμάτιό της ήταν ασφαλής. Τότε οι θόρυβοι σταμάτησαν και το σπίτι βυθίστηκε και πάλι στη γνώριμη σιωπή της νύχτας. Η Έρλα δεν μπορούσε πια να ξεχωρίσει αν ο Λέο περιδιάβαζε ακόμα στο σπίτι, ούτε να καταλάβει πού ακριβώς βρισκόταν, όμως για ένα πράγμα ήταν απόλυτα σίγουρη. Ο Λέο είχε βγει από το δωμάτιό του και δεν είχε γυρίσει πίσω. Η Έρλα γύρισε το κεφάλι της και έριξε μια φευγαλαία ματιά στον Έιναρ. Όμως εκείνος κοιμόταν ακόμα το ίδιο μακάβρια βυθισμένο στον δικό του κόσμο. Τότε ακούστηκαν και πάλι βήματα. Η Έρλα κόλλησε ξανά ταυτί της στην πόρτα. Και ναι, τον ήξερε καλά αυτόν το θόρυβο. Ο Λέο κατέβαινε τη σκάλα της σοφίτας. Τώρα πια δεν είχε καμιά αμφιβολία. Εκεί είχε πάει. Εκεί ήταν ο αναθεματισμένος. Ο ήχος από τα αργά προσεκτικά του βήματα δυνάμωνε. Ο Λέο πλησίαζε, η καρδιά της πήγαινε να σπάσει. Δεν ήξερε πόση ώρα ήταν ξύπνιος, ούτε για πόσο περιδιάβαζε ανενόχλητο στα δωμάτια του σπιτιού τους. Χωρίς να το πολύ σκεφτεί, γύρισε πίσω στο κρεβάτι. Καθώς προχωρούσε, ακούγε συνεχώς θορύβους, τριξίματα στις πόρτες, βήματα. Έσπρωξε ελαφρά τον Έιναρ για να ξυπνήσει, όμως εκείνος δεν κουνήθηκε. «Έιναρ, Έιναρ», ψιθύρισε έντονα στα αυτή του. «Έιναρ, ξύπνα αμέσως, ξύπνα». Ο Έιναρ άνοιξε τα μάτια του. «Αυτός ο Λέο, τον άκουσα, Έιναρ, τον ακούω». Ο Έιναρ άρχισε να τρίβει τα μάτια και το πρόσωπό του και πήρε μια έκφραση σαν να μην καταλάβαινε τι συνέβαινε γύρω του. «Σήκω πάνω, γρήγορα». Ο Έιναρ ξεσκεπάστηκε πυθύνια και σηκώθηκε από το κρεβάτι. «Τι συμβαίνει, αγάπη μου, γιατί με ξύπνησε τέτοια ώρα?» «Πρέπει να τον σταματήσεις, Έιναρ. Ο Λέο είναι ξύπνιος και κόβει βόλτες ανενόχλητος όλο το σπίτι. Μες στη νύχτα». Ο Έιναρ προχώρησε προς την πόρτα και κατέβασε το πόμολο. «Είναι κλειδωμένη, Έρλα, γιατί είναι κλειδωμένη η πόρτα?» «Εγώ την κλείδωσα για να μην μπει στο δωμάτιό μας». Η Έρλα γύρισε το κλειδί στην κλειδαριά και ξεκλείδωσε. Έτσι ο Έιναρ κατάφερε να ανοίξει την πόρτα. Βγήκε πρώτος έξω και έριξε μια ματιά στο διάδρομο. Πίσω από τον ώμο του η Έρλα προσπαθούσε να κοιτάξει και εκείνη. Γύρω του το σκοτάδι ήταν πίσα, δεν έβλεπαν τίποτα. «Φέρε μου ένα κερί», είπε ο Έιναρ δείχνοντας το κερί στο κομοδίνο του. Η Έρλα το έφερε. Ο Έιναρ βγήκε στο διάδρομο, όμως εκείνη προτίμησε να περιμένει στην κρεβατοκάμαρα. Ο Έιναρ γύρισε πίσω σχεδόν αμέσως. «Δεν είναι κανένας έξω, καλή μου. Μάλλον θα ονειρεύτηκες. Αυτός ο κακομοίρης ήταν ψόφιος στην κούραση. Τώρα σίγουρα θα κοιμάται βαθιά». Η Έρλα κούνησε το κεφάλι της αμήχανα χωρίς να πει κουβέντα. «Και τώρα πρέπει κι εμείς να ξαναπέσουμε για ύπνο, αγάπη μου. Δεν έχει κανένα νόημα να μείνουμε ξάγρυπνοι όλη τη νύχτα». Ο Έιναρ έκλεισε την πόρτα χωρίς όμως να την ξανακλειδώσει. Εκείνη ξάπλωσε δίπλα στο κρεβάτι, γύρισε πλευρό και άρχισε και πάλι να κοιτάζει το κενό με τα μάτια ορθάνυχτα. «Αύριο θα έρθει και η μητέρα σου, έτσι δεν είναι?» ρώτησε ο Γιον χωμένος στην πολυθρόνα του σαλονιού, χωρίς να σηκώσει τα μάτια του από το βιβλίο του. Το γλυκό άρωμα της ζεστής σοκολάτας είχε πλημμυρίσει το σπίτι. Ο Γιον είχε ζεστάνει το γάλα, είχε προσθέσει μέσα του 2-3 κουταλιές από την καλύτερη σκόνη για ζεστή σοκολάτα που υπήρχε στην αγορά και είχε μοιράσει το ρόφημα σε 3 κούπες. Μια από αυτές όμως εξακολουθούσε να μένει ανέγκυχτη πάνω στο τραπεζάκι του σαλονιού. «Έτσι είναι», αποκρίθηκε λακωνικά η Χούλντα, που εκείνη την ώρα προσπαθούσε να ξεμπερδέψει μια σειρά από χριστουγεννιάτικα λαμπιόνια για να τα βάλει στο δέντρο. Μακάρι να μπορούσε να αποφύγει την υποχρέωση να φιλοξενήσει τη μητέρα της. Μακάρι να κατάφερε να περάσει τα Χριστούγεννα οικογενειακά μονάχα με τον Γιον και την Ντίμα. Και εκείνη τη χρονιά που η συμπεριφορά της Ντίμα είχε γίνει τόσο περίεργη και πρόβλεπτη, το είχε ανάγκη περισσότερο από ποτέ. «Από ό,τι βλέπω όλα είναι έτοιμα», είπε ο Γιον σηκώνοντας επιτέλους τα μάτια από το βιβλίο του. «Έτσι δεν είναι, αγάπη μου?» «Ναι, όλα και όλοι, εκτός από την Ντίμα βέβαια». «Άντε πάλι, δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τίποτα άλλο σε αυτό το σπίτι. Ας την αφήσουμε να ηρεμήσει λίγο, θα δεις, θα τις περάσουν όλα μόνο μιας μόλις ανοίξει τα δώρα της». Ο Γιον χαμογέλασε, όμως ούτε το χαμογελό του, ούτε ο τόνος της φωνής του κατάφερνε να καθησυχάσει τη Χούλντα. Από το ραδιόφωνο ακούγονταν κάθε λογής χριστουγεννιάτικες ευχές σε φίλους και συγγενείς, θυμίζοντάς της ότι είχε έρθει και εκείνη τη χρονιά η γιορτή της ειρήνης και της αγάπης. Η Χούλντα όμως ένιωθε την ψυχή της βαριά σαν μολύβι και η διάθεσή της φάνταζε τελείως παράτερη με το πνεύμα των ημερών. Ήταν ανήσυχη και έπειτα ναι, φοβόταν, χωρίς να ξέρει το γιατί.
Αλήθεια τώρα, πρέπει οπωσδήποτε να πας για δουλειά χριστουγεννιάτικα. Είχα την εντύπωση ότι είσαι πια αρκετά υψηλόβαθμη ώστε να μπορείς να έχεις λόγο για τις βάρδιες που σου ορίζουν, είπε κάπως ενοχλημένος ο Γιον. Ξέρεις καλά ότι δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Φέτος πρέπει να είμαι στην υπηρεσία τα Χριστούγεννα και θα είμαι. Όμως γιατί μου το λες τώρα αυτό, υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Όχι βέβαια, κανένας απολύτως. Εγώ θα μείνω εδώ την Τίμη και θα διαβάσουμε μαζί τα βιβλία μας. Και αν θέλουμε θα φτιάξουμε και κανένα πάζλ. Δεν είχαμε κάποτε ένα παλιό πάζλ πάνω στο πατάρι? Ναι, είχαμε διάφορα. Τότε μην νοιάζεσαι καθόλου για να περάσουμε τέλεια. Όπως περνούσαμε εμείς οι δύο το παλιό καλό καιρό πριν γεννηθεί Τίμα, θυμάσαι? Τότε είχαμε ατέλειωτο χρόνο να χάνουμε την ενόχληση στα βιβλία μας τα Χριστούγεννα, το Πάσχα και σε όλες τις γιορτές και τις αργίες. Ναι, πριν αρχίσει να δουλεύει στο σχολείο. Ο Γιώργο χαμογέλασε και η Χούλντα το ήξερε πολύ καλά το χαμόγελο. Ο Γιώργο χαμογελούσε συχνά όταν ήθελε να αποφύγει τις συγκρούσεις και τις δύσκολες συζητήσεις. Στη θέα αυτού του χαμόγελου η Χούλντα πάντα υποχωρούσε από τον πρώτο καιρό της γνωριμίας. Θα την προσέχεις όσο θα λείπω, έτσι δεν είναι? Πότε Χριστούγεννα? Φυσικά, θέλω να μου το υποσχεθείς, Γιον. Η Έρλα πετάχτηκε απότομα από τον ύπνο και με αντανακλαστικές κινήσεις άρχισε να ψάχνει με την αφή το ξυπνητήρι στο κομοδίνο της. Αν και το σκοτάδι έξω ήταν ακόμα πυκνό, ήταν πια περασμένες 7 το πρωί και εκείνη είχε κοιμηθεί βαθιά όσο και να μην το ήθελε. Και οι φασαρίες της περασμένης νύχτας φάνηκαν πια στο μυαλό σαν ένα κακό, σαν φιάλτης. Η Έρλα έμεινε σκεπτική για μερικά δευτερόλεπτα. Μήπως τα περισσότερα από αυτά ήταν αποκύματα της φαντασίας της, μήπως τα είχε δει στον ύπνο της? Όχι, δεν ήταν καθόλου σίγουρη και αυτό τη γέμιζε ανασφάλεια και βεβαιότητα. Σε μια στιγμή γύρισε το κεφάλι της και είδε ότι ο Έινερ δεν ήταν δίπλα της στο κρεβάτι. Ανασήκωσε την πλάτη της στο κεφαλάρι και κάθισε στο κρεβάτι. Πάτησε το διακόπτη για να ανάψει το φως, όμως το ρεύμα δεν είχε έρθει ακόμα. Εκείνη την εποχή του χρόνου τα πρωινά ήταν κατασκότεινα και δεν ξεχώριζαν τις νύχτες. Όμως το ρολόι δεν μπορούσε να την ξεγελάσει. Ξαφνικά ένιωσε το φόβο να την παραλύει. Μήπως είχε πάθει τίποτα ο Έινερ? Έκλεισε τα μάτια της και προσπάθησε να ακούσει κάποιο θόρυβο γύρω της. Δεν άκουσε τίποτα. Στο σπίτι βασίλευε ησυχία. Μια ασυνήθιστη ησυχία. Η καρδιά της άρχισε και πάλι να χτυπάει δυνατά και γρήγορα, κάνοντας τα μηνύγκια της να χτυπούν και εκείνα σαν σφυριά μέσα στο κεφάλι της. Η Έρλα σηκώθηκε από το κρεβάτι και βγήκε από την κρεβατοκάμαρα με το νυχτικό. Ο διάδρομος δεν ήταν τόσο σκοτεινός. Τον φώτιζε μια μικρή λάμψη που έμοιαζε να έρχεται το σαλόνι. Προχώρησε γρήγορα προς εκείνη την κατεύθυνση. Στο σαλόνι τα κεριά σκόρπιζαν το φως του στο δωμάτιο. Στον καναπέ κάθονταν αμέριμνοι οι δυο άντρες. Ο Έιναρ και ο απρόσκλητος σκέπτης τους είχε συστηθεί ως Λέο. Το άρωμα του καφέ πλήμμυσε τα ρουθούνια της, γυρίζοντας την ηρεμία. Τότε έριξε μια ματιά στο χριστουγεννιάτικο δέντρο και στα πακέτα με τα δώρα και θυμήθηκε πως είχε ξημερώσει παραμονή Χριστουγέννων. «Ξύπνησες, αγάπη μου?» ρώτησε ο Έιναρ. «Έχει ζεστό καφέ στην καφετιέρα». Η Έρλα στεκόταν για ώρα στο ίδιο μέρος, ασάλευτη και βουβή. Κάθε δευτερόλεπτο φαινόταν να διαρκεί όσο ένα ολόκληρο λεπτό, καθώς ένιωθε τα βλέμματα των δύο αντρών καρφωμένα πάνω της. Προσπάθησε να ανοίξει το στόμα της για να πει κάτι, όμως οι λέξεις δεν έλεγαν να βγουν από τα χείλη της. «Δεν θα καθίσεις μαζί μας?» «Η Άννα?» ψέλισε ύστερα από λίγη ώρα η Έρλα. «Δεν ήρθε ακόμα?» «Μπορεί να έρθει, δεν είναι κλειστός ο δρόμος?» ρώτησε λίγο χαμηλόφωνα, αποφεύγοντας το βλέμμα της Έρλα. «Δεν είναι πρόβλημα αυτό. Μπορεί πάντα να έρθει με τα πόδια», αποκρίθηκε κοφτά η Έρλα. Πώς είναι ο καιρός έξω, χειροτέρεψε?» Έστρεψε το βλέμμα της στο παράθυρο, ακόμα χιόνιζε στα μάτια. «Κάθισε, αγάπη μου, με συγχωρείς. Ειλικρινά δεν ήθελα να σε ξυπνήσω», είπε απολογητικά ο Έιναρ. Η Έρλα όμως δεν ανταποκρίθηκε στην πρόσκλησή του. Αντίθετα, βγήκε από το σαλόνι και κατευθύνθηκε στο χολ. «Έκανες πολύ άσχημο ύπνο απόψε», συνέχισε ο Έιναρ. «Έτσι δεν θέλεις να σε ενοχλήσω. Έπρεπε να σε αφήσω να κοιμηθείς». «Μα την αλήθεια σε επηρέασε αυτή η καταραμένη διακοπή ρεύματος?» «Δεν με ενοχλούν οι διακοπές ρεύματος. Είμαι συνηθισμένη», φώναξε από το χολ η Έρλα. Έπειτα άνοιξε την εξώπορτα και έβγαλε το κεφάλι της έξω στο ατέλειωτο σκοτάδι. Σχεδόν ασυνείδητα έκανε ένα βήμα μπροστά, ξυπόλυτη, μόνο με τις χοντρές μάλινες κάλτσες της, βούλιαξε μέσα στο φρέσκο απάτη το χιόνι. Γρήγορα έκανε 2 βήματα πίσω, νιώθοντας το κρύο να την τρυπάει ως το μεδούλι. Τι απίστευτη ανοησία από μέρους της να βγει σχεδόν γυμνή στο χιόνι. Έκλεισε πίσω της την εξώπορτα, την κλείδωσε και ξαναγύρισε στο σαλόνι. «Μα τι διάολο πήγες να κάνεις, Έρλα?» φώναξε μέσα στα αυτή της ο Έιναρ και πέρασε το χέρι του στον ώμο της. Εκείνη ξαφνιάστηκε τόσο πολύ ώστε πήγε να χάσει την ισορροπία της. «Τι έχεις, δεν είσαι καλά?» Εκείνη τη στιγμή η Έρλα ένιωσε και πάλι τα μηνύγκια της να χτυπούν σαν δαιμονισμένα. Έτριψε το μέτωπό της και προσπάθησε να συγκεντρωθεί. Σκέφτηκε να πει ότι δεν είχε ξυπνήσει καλά, όμως σύντομα θα συνερχόταν. Αυτό ήταν. Η Έρλα γύρισε και κοίταξε τον Έιναρ.
Όχι, όχι, μια χαρά είμαι. Πήγα απλώς να δω τι καιρό έκανε. Παραπάτησα και έπεσα στο χιόνι. Το έχει στρώσει για τα καλά, σχεδόν βούλιαξα, είπε προσπαθώντας να χαμογελάσει. Μα πώς να μην βουλιάξεις, αγάπη μου, όλη τη νύχτα χιόνιζε σταμάτητα. Έλα τώρα, μπες μέσα και βάλε να πιεις μια κούπα καφέ. Η Έρλα ακολούθησε τον Έιναρ στο σαλόνι και κάθισε στον καναπέ. Κοίταζε άφωνη τον άντρα της να της βάζει καφέ σε μια κούπα, ενώ προσπαθούσε να αποφύγει τη διαπεραστική ματιά που καθόταν απέναντί της σε μια πολυθρόνα δίπλα στο τραπεζάκι, κρατώντας την κούπα του και ρίχνοντάς τις κλεφτές ματιές. Όταν ο Έιναρ της έφερε την κούπα της και κάθισε δίπλα της στον καναπέ, η Έρλα βρήκε ξανά τη μιλιά της. «Ακόμα κομμένο είναι πια αυτό το ρεύμα», ψέλισε απευθύνοντας την ερώτηση στον Έιναρ. Φυσικά και ήξερε την απάντηση, όμως ένιωθε πως έπρεπε να βρει έναν τρόπο να σπάσει τη σιωπή που είχε πέσει στο δωμάτιο. Και όπως και να έχει, ένιωθε ασφάλεια κάθε φορά που έκανε μια ερώτηση και γνώριζε ήδη την απάντηση. «Ναι, που να πάρει ο διάολος, να δεις που θα μας πάει έτσι μέχρι τα Χριστούγεννα», είπε ο Έιναρ. «Τι να κάνουμε, αν δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς, κοιτάζεις να το συνηθίσεις», σχολίασε ο Λέο, χαμογελώντας. 5 κεριά φώτιζαν το σαλόνι. 3 από αυτά βρίσκονταν στο τραπέζι της τραπεζαρίας και τα άλλα 2 ήταν τοποθετημένα ψηλά από το σύνθετο. Οι τρεμάμενες φλόγες τους έκαναν τον γνώριμο στο χώρο να φαντάζει ανίκιος, παράξενος, σχεδόν στοιχειωμένος, καθώς τον γέμιζαν με μεγάλες παράξενες σκιές. Η Έρλα ένιωθε παγιδευμένη σε ένα άσχημο όνειρο. Ήταν φυλακισμένη μέσα σε ένα φρικτό εφιάλτη και νιώθε εντελώς ανίκανη να τρέξει γρήγορα και μακριά για να σώσει τη ζωή της. «Ναι, βέβαια, το συνηθίζεις», απάντησε ψυχρά η Έρλα. «Όμως εσύ δεν πρέπει να ανησυχείς. Έτσι κι αλλιώς θα φύγεις μετά τον πρωινό μας καφέ, έτσι δεν είναι? Σου έδειξε το δρόμο ο Έιναρ». Ο Λέο δεν απάντησε, κοίταξε τον Έιναρ με νόημα. Για μερικά δευτερόλεπτα στο δωμάτιο έπεσε μια βαριά, αμήχανη σιωπή. Σε κάποια στιγμή της φάνηκε ότι οι 2 άντρες είχαν συνάψει μια παράξενη μυστική συμμαχία και την είχαν αφήσει απ' έξω. «Δεν νομίζω να μπορέσει να πάει πουθενά σήμερα», είπε στο τέλος ο Έιναρ, καθαρίζοντας αμήχανα τη φωνή του. «Δεν θα πάει πουθενά, τι εννοείς? Το είδες και μόνη σου, αγάπη μου. Έξω το έχει στρώσει για τα καλά και ακόμα χιονίζει σαν τρελός». «Δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσουμε αυτόν τον άνθρωπο να φύγει μόνος του με στοιχειονοθύελα», απάντησε ο Έιναρ. Ακούγονταν λες και μιλούσε για κάποιο τρίτο πρόσωπο που εκείνη τη στιγμή βρισκόταν πολύ μακριά τους και όχι μαζί τους στο ίδιο δωμάτιο. «Φυσικά και θα τα καταφέρει», είπε η Έρλα, προσπαθώντας να ελέγξει τις αντιδράσεις της και να μην ουρλιάξει με δύναμη είχε. «Αν μπορεί η Άννα να έρθει ως εδώ, σημαίνει ότι και εκείνος θα μπορέσει να φύγει. Πιθανόν να είναι λίγο πιο δύσκολο και να χρειαστεί περισσότερη ώρα, αλλά θα τα καταφέρει. Ο άντρας σας μου είπε ότι ο δρόμος είναι κάπως πιο ξεκίνησε να λέει ο Λέο. «Α, ναι, και γιατί δεν παραδέχεσαι επιτέλους ότι πέρασες από το σπίτι της Άννας? Λοιπόν, τη συνάντησες? Πες μου, τη βρήκες?» πετάχτηκε εξοργισμένη η Έρλα. «Σας είπα, δεν συνάντησα κανέναν στο δρόμο μου, απολύτως κανέναν». «Και αυτή είναι όλη η αλήθεια», απάντησε έντονα ο Λέο. Από τον τόνο της φωνής του η Έρλα μπόρεσε να καταλάβει ότι είχε αρχίσει να αισθάνεται κάπως άβολα. «Γιατί δεν πας να ξαπλώσεις, αγάπη μου? Πρέπει να προσπαθήσεις να ξανακοιμηθείς. Έκανες άσχημο ύπνο απόψε και είσαι ακόμα κουρασμένη. Ο Λέο θα μείνει μαζί μας για τα Χριστούγεννα. Έτσι πρέπει να γίνει και έτσι θα γίνει. Δεν θα πετάξουμε έναν άνθρωπο έξω από το σπίτι μας τέτοιες μέρες και με τέτοιον καιρό». Η Έρλα ξεφύσηξε με αγανάκτηση, ένιωσε τους 4 τοίχους του σπιτιού να την πλακώνουν. Και εκείνη ήταν ολομόναχη χωρίς κανένα σύμμαχο. Και ανησυχούσε πολύ για την Άννα. Σε μια στιγμή συνειδητοποίησε ότι είχε αρχίσει να ανασένει έντονα, κοφτά και γρήγορα. Την έπνιγε η λαχτάρα της να μιλήσει. Να μιλήσει στον Έιναρ, να του πει για όλα όσα την έκαναν να τρέμει από το φόβο της. Ο Λέο σηκώθηκε όρθιος. «Εγώ λέω να γυρίσω για λίγο στον Ξενώνα. Συγγνώμη και πάλι για την αναστάτωση. Ειλικρινά λυπάμαι αν σας φέρνω σε τόσο δύσκολη θέση. Και είμαι πραγματικά ευγνώμων για τη φιλοξενία σας. Θέλω να το γνωρίζετε». Ο Έιναρ κούνησε αμήχανα το κεφάλι του, αλλά δεν μίλησε. Ο Λέο έφυγε από το σαλόνι. Τότε η Έρλα βρήκε επιτέλους την ψυχραιμία και το κουράγιο να μιλήσει. «Έιναρ», ξεκίνησε να λέει, προσπαθώντας να βάλει σε τάξη όλες τις ανάκατες σκέψεις της και να τις δεις με λέξεις. «Έιναρ, το βλέπεις κι εσύ ότι αυτός ο άνθρωπος μας λέει ψέματα, έτσι δεν είναι? Έρλα μου, ας μην βάζουμε συνέχεια με το νου μας το χειρότερο. Γιατί πρέπει να είμαστε πάντα καχύποπτοι με τους ανθρώπους?»
Τότε γιατί δεν είπαν τίποτε γι' αυτόν στις ειδήσεις? Μπορεί και να είπαν, αγάπη μου, και δεν έχουμε ακούσει ραδιόφωνο από την ώρα που κόπηκε το ρεύμα. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ίσως και να έχουν ήδη στείλει συνεργεία διάσπασης για να τον ψάξουν. Το ξέρεις πολύ καλά ότι δεν είναι έτσι. Και έπειτα τα ίχνη του είδα τα χνάρια του στο χιόνι, Έιναρ. Αυτός ο άνθρωπος ήρθε από το μονοπάτι και πέρασε μπροστά από το σπίτι της Άννας. Ψέματα μας λέει πως δήθεν βρήκε το σπίτι μας τυχαία. Και η Έρλα ένιωσε και πάλι τον πονοκέφαλο να της πιέζει τα μηνύγια. Και ο τύπος έκοβε βόλτες μέσα στο σπίτι μας, Έιναρ. Και χτες τη νύχτα και το μεσημέρι. Όταν εμείς δεν βλέπαμε, αυτός γύριζε σαν κάτι να ψάχνε εδώ μέσα. Έιναρ, πρέπει να με πιστέψεις. Αυτός ο άνθρωπος κάτι θέλει από μας. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Τον είδα, Έιναρ. Χτες το απόγευμα είχε μπει στην κρεβατοκάμαρά μας. Και απόψε ούτε κι εγώ ξέρω που πήγε. Ίσως στη σοφίτα, μπορεί και στο σαλόνι. Το ξέρω, Έιναρ, το ξέρω ότι πρέπει να πας να ξαπλώσεις, καλή μου. Χρειάζεσαι ξεκούραση.